Τα τελευταία χρόνια έχουμε καταφέρει να κάνουμε την τομή στα χειρουργεία θηροειδούς όσο γίνεται πιο μικρή, ίσα να χωράει να βγει ο θηροειδής. Για το λόγο αυτό έχουμε δανειστεί τις τεχνικές από την λαπαροσκοπική και τη ρομποτική χειρουργική και έτσι μπορούμε να επιτύχουμε την ελάχιστη τομή, η οποία αφήνει και σχεδόν καθόλου σημάδι. Τώρα πλέον στα χειρουργεία θηροειδούς μας ενδιαφέρει πάρα πολύ και το αισθητικό αποτέλεσμα. Για το λόγο αυτό έχουμε καταργήσει τα αράματα και χρησιμοποιούμε τεχνικές πλαστικής χειρουργικής ώστε να γίνει η επούλωση με το καλύτερο δυνατό αισθητικά τρόπο. Στα χειρουργεία θηροειδούς προσπαθούμε να κάνουμε όσο γίνεται πιο εύκολη τη μετεγχειρητική πορεία του ασθενούς. Με την καλά σχεδιασμένη μετεγχειρητική αναλγησία, ο ασθενής μετά το χειρουργείο μπορεί άμεσα να ξεκινήσει να τρώει είτε χλιαρά είτε δροσερά φαγητά. Καλό είναι να αποφεύγει τα πολύ παγωμένα και τα πολύ ζεστά ροφήματα. Καφέ μπορεί να πιει χωρίς κανένα πρόβλημα. Ο ασθενής μετά το χειρουργείο θα μείνει ένα βράδυ στο νοσοκομείο και την επόμενη μέρα μπορεί να επιστρέψει στο σπίτι του. Συνιστούμε για ταχύτερη ανάρρωση ο ασθενής να περπατάει τόσο μέσα στο σπίτι όσο και έξω από το σπίτι, ελεύθερα όσο αυτό του είναι επιτρεπτό. Το σημαντικό είναι να κινείται, γιατί έτσι μπορεί να επανέλθει όσο γίνεται πιο γρήγορα στην καθημερινή του δραστηριότητα. Όσον αφορά το γυμναστήριο, μετά από μία εβδομάδα ο ασθενής μπορεί να επιστρέψει στο γυμναστήριο και να κάνει όλες τις ασκήσεις που χρειάζεται. Όσον αφορά βαριά αθλητική δραστηριότητα του τύπου του πρωταθλητισμού, μέσα στα 15 μέρες ο ασθενής είναι έτοιμος και πλήρως ενεργός να επιστρέψει στον πρωταθλητισμό του.